Και ερχόμαστε εδώ και στη δυσόδη υπόθεση κακοποίησης ενός βρέφους 10 μηνών. Το άτυχο παιδάκι μεταφέρθηκε αρχικά στο νοσοκομείο Πύργου. Εκεί ο ορθοπαιδικός που το εξέτασε προβληματίστηκε από τη φύση των τραυμάτων και ειδοποίησε την αστυνομία. Τελικά μεταφέρθηκε στο Καραμανδάνιο, που η διάγνωση δείχνει παλαιότερα κατάγματα. Έχουμε ενημερώσει την ασφάλεια, έχει ενημερωθεί η εισαγγελία, θα γίνει ένας περαιτέρω έλεγχος από τον ιατροδικαστή για αν αυτά τα σημάδια που υποπτευόμαστε ότι είναι κακοποίηση είναι ότι είναι πραγματικά κακοποίηση. Σοκάρουν όσοι έρχονται στο φως για το μόλις 10 μηνών κοριτσάκι. Το βρέφος είχε πάει με τη μητέρα του στο νοσοκομείο Πύργου στις 13 Ιουνίου. Μόλις οι γιατροί ξεκίνησαν να του κάνουν εξετάσεις, η μητέρα του το πήρε και εξαφανίστηκαν. Μετά από εισαγγελική εντολή, επέστρεψαν στο νοσοκομείο. Διεκομίστη βρέφους κοριτσάκι 10 μηνών με οστεομυελίτιδα, την οποία προκάλεσαν παλιά και νέα κατάγματα που είχε στο χέρι, στο πόδι, και ταυτόχρονα είχε εμφανή σημάδια που παραπέμπουν σε δαγκωματιές και σε καψίματα. Χθες το μεσημέρι το παιδί μεταφέρθηκε από το νοσοκομείο του Πύργου εδώ στο παιδιατρικό νοσοκομείο της Πάτρας Καραμανδάνιο. Και οι γιατροί εδώ εντόπισαν σημάδια τα οποία παραπέμπουν σε κακοποίηση. Η τελική απάντηση θα δοθεί από την ιατροδικαστική υπηρεσία της Πάτρας. Είναι κάποια σημάδια στο κορμί του βρέφους, τα οποία μπορεί να είναι παλιότερα εγκάβματα και ίσως και δείγματα από άνθρωπο. Η επούλωση των καταγμάτων είναι γύρω στις 3 με 4 εβδομάδες. Τώρα, ανάλογα με το στάδιο επούλωσης που θα διαπιστωθεί από τις ακτινογραφίες, θα μπορέσουμε να χρονολογήσουμε και πότε ξεκίνησαν και αν δεν είναι μόνο μια χρονική περίοδος που αφορούν αυτά τα κατάγματα, αν είναι και παραπάνω από μία. Σε εξετάσεις που υπευλήθηκε, η μητέρα έγινε αντιληπτό πως ήταν έγκυος χωρίς να το γνωρίζει. Την κατάσταση με τον βρέφος έχει αναλάβει η ελληνική αστυνομία.